Όχι, άνοιξε το διακόπτη. Άνοιξε το διακόπτη, δεν ανάβει το φως. Κάτσε ανοίξω εγώ το φλάσ. Για άνοιξε να πατήσω πάνω. Όχι. Πουτσα ρε! Καύτα μανιάτ, καύτο ρε! Καύτα όλα ρε! Πολυσέ, έλα εδώ. Περίμενα, να πάρει και εμένα. Έλα. Έλα Τινό! Έλα ρε Τινό! Μαλάκα, βγήκε αλυσίδα στον τερματισμό, ευτυχώς μαλάκα. Έλα, τι έγινε, τι έκανες? Δεν ξέρω. Τι έκανες, Πουτσα! Κοίτα, βγήκε πάλι αλυσίδα ρε μαλάκα. Πουτσα, για μίλα λίγο ρε Τινό. Δεν έχω να πω. Μίλα, Πουτσα! Πόσα μηχανάκια. Πουτσα! Πόσα ήταν. 30 μηχανάκια, 30! Πουτσα! 6-7 μηχανάκια πίσω ήταν. Παρακόφτηση ρε, καύτο! Τινό, πήγαινε σιγά σιγά ρε. Ναι ρε. Σιγά σιγά Τινό. Από το κύριο Τριαντάφυλλο. Έλα. Το κύριο Τριαντάφυλλο. Τινό, πούτσα ρε. Έλα σπρώχτω. Βάλτε για σε σπρώχνει. Δεν γίνεται τώρα να μπει Τινό, δεν γίνεται.